Συνεχίζουμε τη χάρη του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, το θέμα περί διακρίσεως. Βρισκόμαστε στον τρίτο τόμο του Ευεργετινού και στην 31η υπόθεση. Έχει τον εξής τίτλο: «Μεταξύ των αρετών μεγαλυτέρα είναι η διάκριση. Ότι μεγίστη εν αρετές η διάκριση. Και ο πιστός πρέπει να ενεργεί όσα πράττει με διάκριση. Και δι των πιστών μεταυτής ποιήν απειεί». Ότι κάνει ο πιστός πρέπει να το κάνει με διάκριση. Τα γάρα διακρίτως και ασκόπος γινόμενα, διότι όσα γίνονται άσκοπα και χωρίς διάκριση, καν καλά όσοι, ακόμα και αν είναι καλά, ουδέν ωφελούσει, δεν ωφελούσε τίποτε. Ποτέ δε και βλάπτωση. Κάποτε βλάπτουν κιόλας. Μπορεί κάτι να φαίνεται καλό, αλλά όταν δεν γίνει με διάκριση, δηλαδή με το σωστό τρόπο και στο σωστό χρόνο, δεν είναι καλό, δεν είναι ωφέλιμο. Η διάκριση δηλαδή, όπως λέγαμε και άλλη φορά, είναι η χάρις, το χάρισμα, η δωρεά που έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο να μαθαίνει και να εφαρμόζει σε κάθε στιγμή το θέλημά του, να γνωρίζει σε κάθε στιγμή ποιο είναι το αγαθό και ευάριστο και τέλειο θέλημα του Θεού, και σύμφωνα με αυτό βέβαια θα πρέπει να πράξει. Διακρίνω δηλαδή, ξεχωρίζω το εσφαλμένο από το ορθό, λέει ο Αββάς Μάρκος. Τίποτε να μην σκέπτεσαι ή να πράττεις χωρίς σκοπό τον κατά Θεόν σκοπό. Μηδέν λογίζου ή πράτε άνευ σκοπού του κατά Θεόν. Δηλαδή κάθε τι να το κάνεις με σκοπό όμως να αρέσει τον Θεό, όχι με κάποιο άλλο σκοπό. Γιατί πολλοί έχουν διάφορους στόχους και σύμφωνα με αυτούς τους στόχους ενεργούν. Ο δικός μας στόχος, ο δικός μας σκοπός είναι το καθομοίωση. Επομένως, κάθε τι που κάνουμε θα πρέπει να το κάνουμε με αυτό το σκοπό. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, όσο και αν φαίνεται απλό. Το ξεχνάμε πολλές φορές. Και κάνουμε πράγματα όχι με αυτόν τον σκοπό, αλλά με άλλο σκοπό. Όσοι γονείς, για παράδειγμα, θέλουν τα παιδιά τους να σπουδάσουν. Για ποιο σκοπό? Ποιος είναι ο σκοπός? Ή θέλουν να τα παντρέψουν. Για ποιο σκοπό? Είναι ο σκοπός το θέλημα του Θεού? Ή είναι άλλη σκοπή? Ή ντύνεσαι έτσι όπως ντύνεσαι? Ή δουλεύεις έτσι όπως δουλεύεις? Για ποιο σκοπό? Τίποτα δεν πρέπει να γίνεται παρά μόνο με ένα σκοπό. Το σκοπό να γίνει το θέλημα του Θεού. Και το θέλημα του Θεού είναι η σωτηρία μας. Το να ενωθούμε μαζί Του. Το καθομοίωση. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να μην χάνουμε το σκοπό. Είτε τρώτε, είτε πίνετε, είτε τι πείτε. Ακόμα και αυτά τα ευτελή, τα καθημερινά που κάνουμε, θα πρέπει να τα κάνουμε με τον ένα σκοπό, με τον ίδιο σκοπό, για τον Θεό δηλαδή. Με σκοπό να αρέσουμε στον Θεό και να πετύχουμε την ομοίωσή μας με τον Θεό. Οπότε κάθε τι που κάνεις γίνεται ένα λιθαράκι στο οικοδόμημα αυτό που είναι η σωτηρία. Βάζεις μια πέτρα δηλαδή στο σπίτι σου το ουράνιο, στη Βασιλεία του Θεού. Μηδέν λογίζω ή πράτε άνευ σκοπού του κατά Θεόν. Διότι εκείνος ο οποίος βαδίζει στη ζωή του χωρίς σκοπό, ασφαλώς θα ματαιοπονήσει. Ο γάρα σκόπος οδηπορών ματαιοπονήσει. Αυτός που οδηπορεί κουράζεται, και κουράζεται και πολύ, ένας που πηγαίνει με τα πόδια. Μπορεί να κουράζεσαι λοιπόν, να νηστεύεις, να προσεύχεσαι, να κάνεις αγρυπνίες, να κάνεις
έργα έτσι που να φαίνονται καλά στον κόσμο, αλλά δεν τα κάνεις με αυτό το σκοπό, τον κατά Θεόν σκοπό, για να αρέσεις τον Θεό, είναι ανώφελα. Μπορεί να σε βλάψουν κιόλας. Πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, έβαλαν ως στόχο, ως σκοπό, να προχωρήσουν στο θέμα της νηστείας και εξύπλησαν το σώμα τους, αλλά είχαν χάσει το σκοπό. Ο σκοπός δεν είναι να πετύχεις ένα ασκητικό ρεκόρ, ας το πούμε έτσι, νηστείας ή αγρυπνίας ή προσευχής ακόμα, αλλά να ενωθείς με τον Θεό. Και άλλους βλέπεις που έχει διάκριση, με λιγότερο κόπο προχωράει πολύ γρήγορα και φτάνει στο σκοπό του, που είναι το θέλημα του Θεού, το να ευχαριστήσει κανείς τον Θεό. Ένας λοιπόν που έχει χάσει το σκοπό, όπως λέει εδώ, ασκόπος οδηπορών, ματαιοπονήσει. Μάταια θα πονέσει, θα κουραστεί, θα κοπιάσει. Όταν ο νους του κατά Θεόν σκοπού επιλάθηται, λέει ο Αββάς Μάρκος, τότε το προφανές έργο της αρετής ανώνυτον γίνεται. Ανώνυτο θα πει ανώφελο. Όταν λησμονηθεί ο σκοπός, ο κατά Θεό σκοπός, όταν ο νους λησμονήσει τον κατά Θεό σκοπό των πράξεων, τότε και αυτό ακόμα το ολοφάνερο έργο της αρετής ουδε μία ωφέλεια επιφέρει. Μα λες, αφού είναι καλό πράγμα, αφού κάνω καλά πράγματα, φαινομενικά είναι καλά, αλλά έχεις χάσει το σκοπό. Για ποιο λόγο τα κάνεις? Λέτε, πάρα πολλοί, ας πούμε, κάνουν φιλανθρωπίες, εταιρείες, αλλά το γράφουν στο προϊόντα πάνω, ότι εμείς δωρήσαμε ένα νοσοκομιακό, ας πούμε, λέω τώρα, ή κάναμε το τάδε ευαγές, ας πούμε, ίδρυμα. Αυτό, και βάζουν και το όνομά τους, καθίδρυμα τάδε. Αυτό δείχνει ότι δεν έχουν το σκοπό να αρέσουν στο Θεό. Ο σκοπός τους είναι να αρέσουν στους ανθρώπους, να πάρουν τα εύσημα των ανθρώπων και να διαφημιστεί και η εταιρεία τους κλπ. Άρα δεν πρόκειται να πάρουν τίποτα από το Θεό. Είναι ανώφελο αυτό που κάνουν. Το έργο λοιπόν που γίνεται χωρίς τον κατά Θεό σκοπό είναι ανώφελο, για να μην πούμε και επιζήμιο. Μερικές φορές είναι και επιζήμιο. Όταν ο νους του κατά Θεόν σκοπού επιλάθεται, τότε το προφανώς έργο της αρετής ανώνυτον γίνεται. Βλέπετε λοιπόν πόσο χρειάζεται η διάκριση, για να μην κουραζόμαστε άσκοπα. Γι' αυτό χρειάζεται και ο διακριτικός πνευματικός οδηγός που θα μας βοηθήσει σε αυτό. Βλέπετε και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι έκαναν μεγάλους κόπους, ασκητικούς, νήστευαν, προσπαθούσαν να τηρούν με λεπτομέρεια τις διάφορες διατάξεις του Μωσαϊκού νόμου, αλλά επειδή τα κάνανε για να εντυπωσιάσουν τους ανθρώπους και όχι για να αρέσουν στον Θεό, άκουσαν τα ουέ από τον Κύριο. Αποδοκιμάστηκαν. Ο υποκριτής αυτός, ο Φαρισαίος που προσευχότανε, δεν έλεγε ψέματα, αλήθεια έλεγε. Ότι έκανε φιλανθρωπίες και λοιπά, ότι τηρούσε τον νόμο, ότι προσευχόταν και λοιπά. Αλλά επειδή είχε χάσει το σκοπό να αρέσει το Θεό, γι' αυτό και είχε περηφάνεια, έτσι, γιατί τρεφότανε από αυτά τα καλά έργα που έκανε, τρεφότανε ο εγωισμός του, η περηφάνειά του, δεν μπορούσε να δει κανέναν άλλον, όχι ανώτερο του, όπως πρέπει να βλέπουμε όλους ότι είναι καλύτεροι από εμάς, ούτε καν ίσο του. Όλους τους έβλεπε μικρότερους. Δεν είμαι όπως η λυπή των ανθρώπων. Ή και ο σούτος ο τελώνης. Και τους κατέκρινε όλους και βέβαια κατακρίθηκε ο ίδιος, γιατί όποιος κατακρίνει, κατακρίνεται. Να δούμε και ένα ακόμα κείμενο του Αββά Κασιανού που έχει σχέση με τη διάκριση. Όταν ήμουνα στην έρημο της Κήτης, έλεγε ο Αββάς Κασιανός, εκεί που ασκητεύουν οι εκλεκτότεροι των μοναχών,
Επισκεφτήκαμε μια μέρα μαζί με τον Άγιο Γερμανό, τον φίλο μου, τον Αββά Μωυσή, ο οποίος ήταν Άγιος και είχε πνεύμα στην καρδία του, είχε ενεργό δηλαδή μέσα του το Άγιο Πνεύμα. Τον Αββά Μωυσή με δάκρυα παρακαλούσαμε να μας πει επικοδομητικούς λόγους με τους οποίους θα μπορούσαμε να φτάσουμε στην τελειότητα. Αφού λοιπόν επί πολύ τον παρακαλέσαμε, μας είπε τα εξής ο γέρον Μωυσής. Επειδή οι Άγιοι δεν έσπευδαν να μιλήσουν, να κηρύξουν, γιατί είχαν ταπείνωση. Μετά από αρκετά παρακάλια τους μίλησε ο Αββάς Μωυσής. Τέκνα μου, όλες οι τέχνες και όλα τα επαγγέλματα στηρίζονται σε ένα σκοπό εκ των προτέρων καθοριστέντα, επί τη βάση του οποίου οι άνθρωποι ρυθμίζουν τα έργα τους και πραγματοποιούν το επιδιωκόμενο αποτέλεσμα. Παραδείγματος χάρη, ο Γεωργός καλλιεργεί με προθυμία τη γη, υπομένοντας άλλοτε μεν τον καύσωνα του ηλίου και άλλοτε δρυμύτα το ψύχος. Έχων ως σκοπό εκ των προτέρων να την καθαρίσει από διάφορα βότανα και αγκάθια και επιδιώκοντας ως αποτέλεσμα να απολαύσει τους καρπούς που θα παραγάγει. Έτσι έχει ο Γεωργός, όπως λέμε, το πλάνο της εργασίας του. Θα κάνω αυτά, σε αυτό το χρόνο θα σπείρω, αφού πρώτα καθαρίσω, οργώσω, λιπάνω κλπ. Θα σπείρω, θα περιμένω μετά να βλαστήσει ο σπόρος, θα κάνω και ό,τι άλλο χρειάζεται και μετά θα θερίσω. Έτσι, αποσκοπεί σε ένα τελικό αποτέλεσμα. Και ό,τι κάνει, όλα όσα κάνει, στοχεύουν σε αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Και έτσι συμβαίνει και με κάθε τέχνη. Έτσι, κάθε τέχνη αποσκοπεί σε κάποιο αγαθό τέλος, σε κάποιο αποτέλεσμα. Και όλα όσα κάνει ο τεχνίτης, σε αυτό αποσκοπούν. Έτσι θέλει να πει ο γέροντας, ότι και η τέχνη της σωτηρίας είναι όντως τέχνη, και θα πρέπει αυτός που τη μετέρχεται, όλοι εμείς οι πιστοί δηλαδή, ό,τι κάνουμε να τα κάνουμε για αυτό το τέλος που είναι η σωτηρία. Ο στρατευόμενος, λέει άλλο παράδειγμα, αυτός που είναι στο στρατό δηλαδή, πάλι δεν λογαριάζει ούτε τους πολεμικούς κινδύνους, ούτε τις ταλαιπωρίες της ξενιτιάς, έχοντας ως σκοπό εκ των προτέρων να ανδραγαθήσει. Τέλος δε, δια της ανδραγαθίας, το αξίωμα και την εκ του αξιώματος τιμή και το κέρδος. Θέλει να αρέσει στον στρατηγό του, σε αυτόν που υπηρετεί, έτσι ώστε να επιτύχει το αξίωμα που του έχουν ενδεχομένως υποσχεθεί, εάν αποδειχθεί άξιος στρατιώτης. Να προχωρήσει, να γίνει αξιωματικός. Και επίσης να έχει και το ανάλογο κέρδος, έτσι, το bonus, όπως λέμε, το χρηματικό βραβείο. Και εν συντομία, όλοι οι μετερχόμενοι μία τέχνη ή ένα επάγγελμα έχουν οπωσδήποτε θέση εκ των προτέρων ένα σκοπό, σύμφωνα με τον οποίο διεξάγουν τις εργασίες τους, μέχρι ότου πραγματοποιήσουν το αποτέλεσμα που επιδιώκουν. Κατά αναλογία, και η δική μας μοναχική ομολογία και θα λέγαμε κατ' επέκταση και η χριστιανική ομολογία. Εδώ απευθύνεται σε αυτούς γιατί είναι μοναχοί και τους λέγεται μοναχική ομολογία. Αλλά αν πηγαίναμε εμείς, άνθρωποι από τον κόσμο, θα μας έλεγε για την ομολογία μας ως χριστιανών, ως πιστών. Όπως έχουμε πει, δεν υπάρχει ουσιαστική διαφορά. Όλοι είμαστε αφιερωμένοι στον Κύριο. Όλοι έχουμε κουρά, Βλέπετε και τα μωράκια όταν τα βαφτίζουμε, τα κύρουμε. Κόβουμε δηλαδή κάποιες τρίχες από το κεφάλι. Και αυτό τι γίνεται, τι συμβολίζει, τι φανερώνει, την αφιέρωσή μας. Την αφιέρωσή μας εις τον Κύριο. Και μετά που γίνεται κάποιος μοναχός, πάλι κύρεται. Όλοι είμαστε λοιπόν νυμφευμένοι, έχουμε νυμφείο το Χριστό μας. Δεν υπάρχει άγαμος στην Εκκλησία, όλοι είμαστε έγαμοι, έτσι έχουμε νυμφείο το Χριστό και νύμφη είναι κάθε μια ψυχή. Όλοι ανήκουμε στον Χριστό, ζούμε
για τον Χριστό, πρέπει να ζούμε για τον Χριστό, ο οποίος μας εξαγόρασε με το αίμα του. Έτσι λοιπόν και η δική μας η ομολογία ως πιστών χριστιανών έχει ως σκοπό την καθαρότητα της καρδιάς. Επειδή ο κηδέως αποτέλεσμα τη βασιλεία των ουρανών. Χωρίς καθαρότητα καρδιάς δεν μπορείς να σωθείς, γιατί δεν μπορείς να ενωθείς με τον Κύριο. Αφού παράδεισος είναι ο Κύριος, παράδεισος είναι ο Χριστός, σωτηρία είναι το να είσαι μέσα στον Χριστό, μέσα στον παράδεισο, να ενωθείς με τον Χριστό. Επομένως χρειάζεται τώρα να ελκύσουμε τον Χριστό. Και πώς ελκύεται ο Χριστός? Με την καθαρότητα της καρδιάς. Γιατί ο Χριστός θα έρθει να κατοικήσει στην καρδιά μας, όπως το έχει πει ο ίδιος. Ενικήσω εν ημί και εμπεριπατήσω, λέει, θα έρθω μέσα σας, θα κατοικήσω και θα περπατήσω μέσα σας. Πότε? Όταν η καρδιά σας καθαριστεί από οτιδήποτε βρώμικο. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Είναι μακάρι αυτοί που θα καθαρίσουν την καρδιά τους, γιατί αυτοί θα δουν το Θεό. Εν πνεύματι Αγίου, έτσι θα δουν μέσα στην καρδιά τους το Θεό και θα ενωθούν μαζί Του. Και θα έρθω, λέει ο Χριστός, και εγώ και ο Πατέρας μου και μονήν, διαμονή δηλαδή, μοναστήρι θα λέγαμε, θα κάνω μέσα στην καρδιά σας. Αυτός που έχει τις εντολές του Θεού και τη στηρεί, καθαρίζεται και έτσι γίνεται κατοικητήριο του Τριαδικού Θεού. Άρα, έχουμε και εμείς ένα σκοπό. Ο σκοπός είναι να καθαριστεί η καρδιά και το αποτέλεσμα, το τελικό, είναι η βασιλεία των ουρανών. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Γι' αυτό σε κάθε τι που κάνουμε πρέπει να σκεφτόμαστε, αυτό τώρα που κάνω συμβάλλει στην κάθαρση της καρδιάς μου ή τη βρωμίζει ή τη λερώνει? Αυτό το βλέμμα πού το κατευθύνω? Αυτά τα αυτιά, αυτό το στόμα, τα χέρια, το σώμα ολόκληρο, η ψυχή μου, η σκέψη μου, η προσοχή μου, πού είναι τώρα? Αυτά που κάνω τώρα με βοηθάνε στην κάθαρση της καρδιάς ή το αντίθετο? Είναι αδύνατον χωρίς καθαρότητα καρδιάς να εγκαθιδρυθεί μέσα μας η Βασιλεία του Θεού. Προς αυτό λοιπόν το σκοπό, την καθαρότητα της καρδιάς, ας είναι πάντοτε στραμμένος ο νους μας. Ας φροντίζουμε δε όπως όλες μας οι σκέψεις, οι λόγοι και τα έργα ρυθμίζονται από αυτόν τον σκοπό. Βλέπετε πώς αλλάζει πλέον και παίρνει νόημα το κάθε τι που κάνουμε. Και είτε συμβάλλει στον τελικό σκοπό, είτε το αντίθετο, μας απομακρύνει από την επίτευξη του σκοπού. Εάν συμβεί κάποτε να απομακρυνθεί η καρδιά μας από την ευθεία οδό, την οποία μας υποδεικνύει ο ανωτέρος σκοπός, που είπαμε είναι η κάθαρση της καρδιάς, πρέπει αμέσως να φροντίσουμε να την επαναφέρουμε σε αυτή την οδό, σε αυτό το δρόμο, και να την επανορθώσουμε, χρησιμοποιώντας τον σκοπό όπως οι χτίστες χρησιμοποιούν το αλφάδι, το ζύγι και το ράμα, για να κατασκευάζουν ίσως τους τοίχους. Και πάντοτε βλέπετε χτίζει και αμέσως ελέγχει, βάζει το αλφάδι, ελέγχει αν πηγαίνει ίσια ο τοίχος. Έτσι και εμείς, πριν και αφού κάνεις κάτι, πάλι να ελέγχεις τον εαυτό σου. Αυτό που έκανα τώρα συμβάλλει στην κάθαρση της καρδιάς μου ή με βρώμησε ή με γκρέμισε, με αποδόμησε? Ένας λόγος που είπες, μια σκέψη που έκανες. Ο μακάριος Απόστολος Παύλος, γνωρίζοντας καλώς την ανάγκη της ύπαρξης σκοπού στην πνευματική ζωή και εφαρμόζοντας ο ίδιος αυτή την εμπειρία, λέει: ένδε ένα πράγμα, τα μένω πίσω επιλανθανόμενος, αυτά που φεύγουν προς τα πίσω, τα ξεχνάω, τις δε έμπροστα είναι επεκτηνόμενος και προχωρώ μπροστά. Κατά σκοπόν διώκω επί το βραβείο της ανοκλήσεως, και με τον σκοπό που έχω ως πιστός, ως χριστιανός, προχωράω στο βραβείο της ανοκλήσεως, αυτό το βραβείο
που μου έχει προσφέρει, με έχει προσκαλέσει να το πάρω εκ των Άνω ο Θεός. Το βραβείο της Άνω Κλήσεως του Θεού εν Χριστώ Ιησού. Αυτό το βραβείο που έχει έτοιμο ο Θεός να μου δώσει όταν ζήσω σύμφωνα με το σκοπό που έχω βάλει ως χριστιανός. Χάρη λοιπόν του σκοπού αυτού που είπαμε ότι είναι η κάθαρση της καρδιάς, δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Γιατί λένε μερικοί, τι να κάνω, πώς θα σωθώ? Πρέπει να καθαρίσεις την καρδιά σου. Και τι σημαίνει καθαρή καρδιά, να το πούμε και αυτό. Καθαρή καρδιά σημαίνει να μην έχει κανένα λογισμό. Όχι απλά να έχει καλούς λογισμούς. Να μην έχει κανένα λογισμό η καρδιά. Και να μείνει μόνο ένας κάτοικος, ο Κύριος. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Αυτή είναι η καθαρή καρδιά. Γι' αυτό βλέπετε, οι Άγιοι είναι σαν τα μικρά παιδιά, που είναι απλά. Γιατί δεν έχουν κανένα λογισμό στην καρδιά τους, έτσι. Έχουν καθαρότητα καρδιάς και μπορούν εκεί στην καθαρή καρδιά να βλέπουν το Θεό και να γράφει ο Θεός το θέλημά Του εκεί στην καρδιά τους. Στο νου θα πρέπει να έχουμε μόνο καλούς λογισμούς, αλλά στην καρδιά, στο νου, στη διάνοια δηλαδή, να έχουμε καλούς λογισμούς. Στην καρδιά όμως πρέπει να έχουμε όλο το χώρο διαθέσιμο δοσμένο στον Κύριο. Τότε η καρδιά μας είναι καθαρή και τότε μπορούμε να κάνουμε σωστή προσευχή. Χάρη λοιπόν αυτού του σκοπού και εμείς κάνουμε το παν, λέει ο Κασιανός. Χάρη αυτού όλα τα περιφρονούμε, και πατρίδα και οικογένεια και καταγωγή και χρήματα και όλο τον κόσμο. Μα θα μου πείτε, εμείς δεν είμαστε μοναχοί, αλλά και εμείς τροπικά τα έχουμε καταφρονήσει όλα αυτά. Λέει ο Απόστολος Παύλος για τους εγγάμους, και οι έχοντες γυναίκας, λέει, ως μη έχοντες, παράγει το σχήμα του κόσμου τούτου. Αλλάζει το σχήμα του κόσμου, συνεχώς μεταβάλλεται. Τίποτε δεν είναι μόνιμο. Πάρα πολύ γρήγορα θα τελειώσει αυτή η πρόσκαιρη ζωή μας. Και εσείς που είστε έγαμοι, σαν να συμπεριφέρεστε σαν να μην είσαστε. Να μην κολλήσετε σε αυτά τα πρόσκαιρα, σε αυτό το πρόσχυρο σχήμα. Και ο γάμος είναι ένα σχήμα το οποίο θα καταργηθεί. Στη Βασιλεία του Θεού δεν θα υπάρχει γάμος. Όπως δεν υπήρχε και πριν την πτώση γάμος. Ο γάμος και οι σχέσεις αυτές οι συζυγικές μπήκανε μετά την πτώση. Κατ' οικονομία, έτσι, για να υπάρξει η διαιώνιση του ανθρωπίνου γένους, αφού μπήκε ο θάνατος στο ανθρώπινο γένος. Αλλά εφόσον θα έρθουμε πάλι στην κατάσταση της αυθαρσίας και της αθανασίας στη Βασιλεία του Θεού, καταργείται ο γάμος πλέον. Όπως και η κοιλία, δεν θα έχουμε ανάγκη φαγητού. Μην κολλάς λοιπόν σε αυτά τα πρόσκαιρα πράγματα, στα σχήματα του κόσμου τούτου. Μην λες, έχω γυναίκα, έχω οικογένεια και δεν προλαβαίνω να κάνω τα πνευματικά μου. Όπως έλεγαν προφασιζόμενοι, προφάσεις εναμαρτίας έτσι ή της παραβολής. Γυναίκα έγινα, λέει, και δεν μπορώ να έρθω στο δείπνο. Να μην χάνουμε το σκοπό. Χάρη αυτού του σκοπού καταφρονούμε και πατρίδα, έτσι, και πατρίδα μας, εντάξει, την αγαπάμε την πατρίδα μας, αλλά δεν κολλάμε εδώ. Είμαστε έτοιμοι ανά πάσα στιγμή να φύγουμε για την ουράνια πατρίδα. Και οικογένεια και καταγωγή και χρήματα και όλο τον κόσμο θα καταφρονούμε για την επιτυχία του σκοπού μας. Για αυτή την επιτυχία καταπατούμε τις ηλικίες ειδονές, δεν ανταποδίδουμε την αδικία σε αυτούς που μας αδικούν και δεν αντιδρούμε όταν μας χτυπούν και μας πληγώνουν, αλλά τα σκεπάζουμε όλα δια της μακροθυμίας και τα υπομένουμε για να αποκτήσουμε την καθαρότητα της καρδιάς.
ενώ βλέπω ότι οι άνθρωποι, οι ταλέποροι που είναι μπουτυγμένοι στα κοσμικά, το θεωρούν μεγίστη, ας πούμε, προσβολή και μεγίστη πληγή το να τους αδικήσει κάποιος. Και πάσχουν και τρέχουν στα δικαστήρια και σέρνονται για χρόνια πολλές φορές για να επιτύχουν το δίκιο τους. Γιατί νιώθουν ότι αυτό είναι το πάγιο τους. Ενώ ο άνθρωπος που έχει σκοπό την κάθαρση καρδιάς, ναι, δεν πειράζει. Και να με αδίκησε και να με πρόσβαλε, δεν πειράζει. Εγώ να μην χάσω το σκοπό μου. Βλέπετε πόσο ωραία του λέει ο Αββάς Ισάκος Σύρος. Και αν κολλήσει, λέει, ο ουρανός στη γη, ο ταπεινόφρον ούθρο είτε. Και αν αδικηθεί, δεν μεριμνά πείσε τους ανθρώπους ότι αδικήθηκε. Δεν μπαίνει στην αγωνιώδη φροντίδα να πείσει τους άλλους ότι αδικήθηκε και επιτέλους δώστε μου το δίκαιο μου. Αλλά τι κάνει, πει μετάνοια, βάζει μετάνοια, φταίει δεν φταίει, λέει συγχωρέστε με και συνεχίζει τον αγώνα του, το σκοπό του. Ο σκοπός είναι το βραβείο της Άνω Κλήσεως. Η κάθαρση καρδιάς για να πετύχουμε την ενίκηση του Θεού μέσα μας. Γι' αυτό δεν ανταποδίδουμε κακό στο κακό, δεν αντιδικούμε, δεν αδικούμε αυτό που μας αδίκησε, συγχωρούμε. Δεν αντιδράμε όταν μας χτυπούν και μας πληγώνουν, αλλά μακροθυμούμε, υπομένουμε. Και όλα αυτά για να αποκτήσουμε την καθότητα της καρδιάς. Όχι μόνο εξωτερικά δεν αντιδράς, αλλά και μέσα σου δεν κλείνεις το κακό, έτσι, τη μνήμη του κακού. Δεν θυμάσαι το κακό που σου κάνανε. Δεν είσαι μνησίκακος. Γιατί? Γιατί η μνησικακία βρωμίζει την καρδιά και εμποδίζει την ενίκηση του Θεού. Αν δεν συγχωρέσεις, δεν μπορείς να χωρέσεις τον Χριστό μέσα σου. Να είσαι με τον Χριστό, να προχωρήσεις με τον Χριστό και να κατοικήσει ο Χριστός μέσα σου. Αν δεν συγχωρέσεις τον αδερφό σου. Εάν λησμονήσουμε το σκοπό αυτό, έτσι που είναι, όπως είπαμε, η κάθαρση καρδιάς, κατά ανάγκη θα βαδίζουμε μέσα στο σκοτάδι και θα περιπατούμε έξω από την ευθεία οδό, σκοτάπτοντες και περιπλανόμενοι. Και θα είμαστε σαν τον τυφλό, έτσι, σαν τον άνθρωπο που δεν βλέπει και δεν έχει και χειραγωγό, δεν έχει οδηγό. Πέφτει από εδώ, πέφτει από εκεί. Είσαι έναν άνθρωπο που είναι μέσα στο σκοτάδι και προσπαθεί να βρει πού να πάει από εδώ και από εκεί και δεν βρίσκει. Έτσι είναι και ο άνθρωπος που έχει χάσει το σκοπό του. Σήμερα πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν χάσει το σκοπό. Δεν ξέρουν γιατί ζουν. Υπάρχει το λεγόμενο υπαρξιακό κενό και αυτά τα αναπάτητα υπαρξιακά ερωτήματα. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι καταρχάς ποιοι είναι αυτοί οι ίδιοι, ποιος είναι ο Θεός και γιατί υπάρχουν και ποιος είναι ο σκοπός που υπάρχουν και πού θα καταλήξουν. Ένα φοβερό σκοτάδι και μια φοβερή σύγχυση. Γι' αυτό και γίνονται εύκολα έρμεα της προπαγάνδας, η οποία γίνεται συστηματικότατα στις μέρες μας μέσα από τα μέσα αυτά της μαζικής εξαπάτησης. Και οι άνθρωποι άγονται και φέρονται από τους δημαγωγούς της νέας τάξης πραγμάτων και σπέβδουν να λυτρωθούν με τα εμβόλια ή με τη ιατρική επιστήμη και με οτιδήποτε άλλο τους λανσάρεται ως σκοπός. Ως κάτι το οποίο θα τους βοηθήσει να λυτρωθούν από το διέξοδο. Αλλά ο σκοπός που λυτρώνει τον άνθρωπο είναι Θεός. Κανένας άλλος σκοπός, κανένας άλλος στόχος δεν είναι λυτρωτικός για τον άνθρωπο. Με πολλούς συμβαίνει το εξής, λέει ο Βάσης Κασιανός. Αυτή στην αρχή του μοναχικού του σταδίου, όταν προσήλθαν να λάβουν το μοναχικό σχήμα, περιφρόνησαν πλούτο, χρήματα πολλά και όλα όσα υπάρχουν στον κόσμο.
Ύστερα όμως, επειδή δεν θεμελίωσαν τη ζωή τους επάνω στον σκοπό, το σωστό σκοπό, ταράσσονται και θυμώνουν για μια δικέλα, για μια σκαπάνη, για μια καρφίτσα ή για ένα καλάμι ή βιβλίο και έχουν ακόμα και διάθεση να οργιστούν προς τους αδελφούς για ασήμαντα σκεύη. Πολλές φορές δε διαμόρφωσαν στην καρδιά τους και αυτή την επιθυμία, η οποία είναι στοιχείο του κόσμου, επιδείξανται σε εμπάθεια για ανάξια λόγω αντικείμενα. Αισθανθέντες συντονή για αυτά και ικανοποιηθέντες με τα ευτελή αυτά πράγματα. Ο μοναχός, όπως ξέρουμε, είναι τελείως ακτίμων, πρέπει να είναι. Και αν έχει 2-3 πραγματάκια, δεν πρέπει φυσικά να έχει προσκόλληση σε αυτά. Τι λέει λοιπόν εδώ ο Άγιος? Πολλοί λέει ξεκίνησαν και είχαν αυτή την διάθεση να ξεφορτωθούν τα πάντα, αλλά μετά δεν πρόσεξαν. Έχασαν τον σκοπό. Ποιος είναι ο σκοπός? Ο τελικός σκοπός δεν είναι η ακτιμοσύνη. Η ακτιμοσύνη είναι ένα εργαλείο, ένα μέσο. Όσο λιγότερα έχεις, τόσο πιο εύκολα κάνεις τον πνευματικό σου αγώνα. Ο τελικός σκοπός όμως δεν είναι η ακτιμοσύνη. Ο τελικός σκοπός είναι, όπως είπαμε, η καθαρότητα της καρδιάς. Μπορεί να έχεις ελάχιστα πράγματα, αν η καρδιά σου όμως είναι προσκολλημένη έστω και σε ένα από αυτά, πάλι δεν έχεις καθαρή καρδιά. Μπορεί να έχεις λίγα πράγματα, ελάχιστα, να σου λείπουν και τα αναγκαία και όμως να μην έχεις καθαρή καρδιά. Βλέπετε, γιατί ο σκοπός είναι να μην έχεις προσκόλληση σε τίποτε. Και να μην έχεις βέβαια πολλά, αλλά και αυτά τα λίγα που έχεις, να έχεις τη διάθεση να τα χάσεις και αυτά. Αν θέλει ο Θεός, να μείνεις με το τίποτα και να μην στενοχωρηθείς. Πολλών λοιπόν, λέει, η καρδιά τους κόλλησε σε μια σκαπάνη ή σε μια βελόνα που έκαναν εργόχειρο, ας πούμε. Έραβαν τα φοινικόφυλλα με τη βελόνα και κόλλησε η καρδιά τους τη βελόνα. Λες και η σωτηρία τους είναι το να έχουν αυτή τη βελόνα. Στο Άγιον Όρος είχε γίνει πριν χρόνια στην Αγία Άννα ένα έγκλημα με έναν αγιογράφο, του οποίου ένας άλλος, ας πούμε, μοναχός του είχε πάρει ένα πινέλο γεωγραφίας και τόσο είχε προσκόλληση σε αυτό το πινέλο που θύμωσε, τον παραφύλαξε και τον σκότωσε. Και από τότε μπήκε αστυνομία στην Αγία Άννα. Όσοι άντρες έχετε πάει στην Αγία Άννα, ξέρετε ότι έχει και αστυνομία εκεί. Λοιπόν, τι δείχνει αυτό? Αν δεν προσέξει ο άνθρωπος, μπορεί να κολλήσει η καρδιά του σε κάτι το ασήμαντο, το ευτελέστατο, και να τον γελιοποιήσει ο διάβολος και να τον βάλει να κάνει και έγκλημα ακόμα. Αν χάσουμε λοιπόν το σκοπό, την κάθαρση δηλαδή της καρδιάς, μπορούμε να φτάσουμε και σε τέτοιες φοβερές καταστάσεις. Ή και με το θέμα της ειδονής, μπορεί κανείς να νηστεύει και λοιπά, όλα αυτά, και όμως να κολλάει η καρδιά του σε κάτι, σε ένα φαγητό, σε κάτι, και να προσπαθεί να πάρει ειδονή από αυτό και να χάνει τον Χριστό. Έτσι. Και άλλος που να τρώει λίγο παραπάνω, αλλά να μην είναι κολλημένο η ψυχή του σε αυτά, έτσι να προχωράει πνευματικά. Για το θέμα δεν είναι να εξαντλήσεις το σώμα με ακρότατες ασκήσεις και νηστείες, αλλά να καθαρίσεις την καρδιά. Αυτοί οι άνθρωποι, λέει ο Βάσης Κασιανός, που ενώ ξεκίνησαν καλά, έτσι έκαναν αποταγή, αλλά μετά κόλλησε η καρδιά τους κάπου, και όπως λέγαμε προηγουμένως, το ίδιο ισχύει και για τον κάθε χριστιανό. Δεν είναι μόνο για τους μοναχούς αυτά που λέμε. Και όλοι μας, όλοι οι χριστιανοί, και αυτοί που ζουν μέσα στον κόσμο και είναι έγκαμοι, δεν πρέπει να έχουν την καρδιά τους κολλημένη πουθενά. Ούτε ακόμα και στην οικογένειά τους. Έλεγε κάποιος, καλά, λέει, περισσότερο από το Θεό, από την οικογένειά σου αγαπάς το Θεό? Μα βέβαια. Αλίμονο, αν αγαπάς την οικογένειά σου περισσότερο από το Θεό. Πρώτα αγαπάμε το Θεό και μετά την οικογένεια, τα παιδιά και οποιοδήποτε άλλο. Αν χαθεί ο σκοπός όμως, έχουμε αυτές τις αντιστροφές
της αγάπης, η οποία δεν έχει πλέον τη σωστή ιεράρχηση. Και στην αγάπη υπάρχει μια ιεραρχία. Πρώτα αγαπάμε τον Θεό πάνω απ' όλα, τον Πανάγιο Τριαδικό Θεό, την Παναγία μας, τους Αγίους μας. Μετά αγαπάμε τους οικείους της πίστεως, όλους αυτούς που έχουμε την ίδια πίστη. Και μετά αγαπάμε τους υπόλοιπους. Πολλές φορές ο σύνδεσμος που έχουμε με τους οικείους της πίστεως, δηλαδή αυτούς οι οποίοι είναι πραγματικά ζωντανά μέλη της Εκκλησίας, είναι πολύ ισχυρότερος από τους δεσμούς που έχουμε με τους κατασάρκα συγγενείς, οι οποίοι δεν είναι όμως και οικείοι της πίστεως. Είναι άπιστοι. Και θα τολμούσα να πω σε αυτούς, έχει χαθεί και η κατασάρκα συγγένεια. Όσον δεν κοινωνούν τη σάρκα και το αίμα του Χριστού μας, δεν έχουμε ούτε την ίδια σάρκα με αυτούς, ούτε το ίδιο αίμα. Άρα δεν πρέπει ο χριστιανός να νιώθει μειονεκτικά ή ότι σφάλει όταν απομακρύνεται από αυτούς. Η καρδιά του βεβαίως θα τους έχει και αυτούς μέσα, όλους θα τους αγαπάει. Αλλά δεν μπορείς να συμβιώνεις με αυτούς, ας είναι και κατά σάρκα συγγενείς, όταν αυτοί δεν είναι με την ίδια πίστη. Και εσύ θα σκανδαλίζεσαι, θα μπαίνεις σε πειρασμό συνεχώς από αυτούς και αυτοί επίσης θα ερεθίζονται και θα αμαρτάνουν χειρότερα. Γι' αυτό είπε ο Κύριος, αν σε σκανδαλίζει το μάτι σου, βγάλ' το. Και εννοεί αυτούς τους ανθρώπους, τους οικείους, που μπορεί να είναι και αδέρφια μας και εξαδέρφια μας και θείοι μας και παππούδες μας και γονείς μας ακόμα. Οι άνθρωποι λοιπόν που έχουν χάσει το σκοπό, το κατά Θεόν σκοπό, αυτοί οι άνθρωποι δεν θα υφίστανται αυτή την ψυχική κατάπτωση εάν είχαν συνεχώς στη μνήμη τους αυτό το σκοπό, χάρη του οποίου περιφρόνησαν τον κόσμο και τα του κόσμου. Και το ίδιο, ξαναλέω, έχει κάνει και ο κάθε χριστιανός, θα πρέπει να έχει κάνει. Γιατί μερικοί λένε, εμείς είμαστε, λέει, Πάτερ, μέσα στον κόσμο. Και τι σημασία έχει που είστε μέσα στον κόσμο? Δεν είμαστε, λέει, σαν και εσάς μοναχοί? Και τι σημασία έχει αυτό? Μπορεί να είστε μέσα στον κόσμο, αλλά δεν είστε του κόσμου. Αλλήμον αν είστε του κόσμου. Δεν είστε χριστιανοί. Δεν ανήκετε στον κόσμο. Θα πρέπει να καταφρονήσουμε τον κόσμο, να σταυρώσουμε τον κόσμο και να σταυρωθούμε ως προς τον κόσμο, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Δηλαδή να νεκρωθούμε. Να νεκρώσουμε κάθε κοσμική επιθυμία μέσα μας και να νεκρωθούμε ως προς τον κόσμο. Δηλαδή τίποτε πλέον να μην μας ελκύει από τον κόσμο και τα του κόσμου. Αυτό μπορεί να ακούγεται αυστηρό και ακραίο, αλλά είναι αυτό που λέει το Ευαγγέλιο. Δεν μπορείς να είσαι και χριστιανός και κοσμικός. Αυτός που θέλει να γίνει φίλος του κόσμου, το λέει σαφέστατα το Ευαγγέλιο, έτσι, ο Λόγος του Θεού, αυτόματα γίνεται εχθρός του Θεού. Διάλεξε, ή θα είσαι φίλος του κόσμου ή θα είσαι εχθρός του Θεού. Μα λέει, Πάτερ, τι θα γίνουμε, απόκοσμοι? Απόκοσμοι θα γίνουμε, βεβαίως. Μα θα απομονωθούμε, βεβαίως θα απομονωθούμε. Από κάθε τι το κοσμικό. Στην καρδιά μας, ξαναλέω, θα τους αγαπάμε όλους, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε συναστροφή με τους ανθρώπους που είναι υποταγμένοι στο κοσμικό φρόνημα, στο κοσμικό πνεύμα. Γιατί τότε θα χάσουμε το σκοπό μας, όπως τον έχουν χάσει και αυτοί. Τον κατά Θεό σκοπό. Για να πραγματοποιήσουμε την αγάπη προς τον Θεό και τον πλησίον, περιφρονούμε όλα για να την αποκτήσουμε και γινόμαστε καθαροί κατά την καρδιά, αποδιώκοντας από αυτή κάθε ειδονή και δόξα του κόσμου. Αν δεν περιφρονήσεις όλα, δεν μπορείς να αγαπήσεις τον Χριστό και δεν μπορείς να φτάσεις στην αγάπη του Χριστού. Εκείνος ο οποίος κατόρθωσε να ελευθερωθεί από την εμπαθή διάθεση προς την ύλη, να μισήσει όλες τις ειδονές, αλλά και τη δόξα με την οποία περιβάλλει ο κόσμος στους ανθρώπους του,
Ο άνθρωπος αυτός διατηρεί ειρηνικές σχέσεις με όλους και στο τέλος διαφυλάται οπωσδήποτε την καρδιά του καθαρή. Χρειάζεται λοιπόν το μίσος αυτό προς τις ειδονές του κόσμου, τη δόξα του κόσμου και όλα τα υλικά, τα αισθητά, όχι την ύλη αυτή καθεαυτή, γιατί και αυτή είναι δημιουργία του Θεού, αλλά την προσκόλληση στην ύλη, τη φιλοηλία, την φιλοχρηματία, την φιλαργυρία, μαζί με τη φιλοδονία και τη φιλοδοξία. Αυτά πρέπει να πατάξουμε, να διώξουμε από μέσα μας. Εφόσον ο άνθρωπος κατορθώσει να πραγματοποιήσει την καθαρότητα της καρδιάς του, ήδη κατέκτησε τη βασιλεία των ουρανών. Να τη λέει ο ίδιος ο Κύριος. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Έτσι. Καθάρισες την καρδιά σου, είδες τον Θεό, θα δεις τον Θεό. Και η βασιλεία του Θεού ακριβώς αυτό είναι. Η όραση, η θέα του Θεού. Η θεοπτία, όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες. Ποια θα είναι η πηγή της χαράς στη βασιλεία του Θεού? Η θέα του Θεού. Το να βλέπουμε τον Θεό. Το άκτιστο κάλος του Θεού. Βλέπετε, οι Απόστολοι λίγο είδαν από την ωραιότητα αυτή της βασιλείας στο όρος Θαβόρ και έπεσαν κάτω και είπανε: Κύριε, είναι ωραία που είμαστε εδώ, καλόν εστίν ημάς οδε είναι, είναι πολύ ωραία που είμαστε εδώ. Μόνο που είδαν λίγο αυτό το άξιστο φως, αυτή είναι η πηγή της μακαριότητας. Αυτό το βλέπει ο άνθρωπος που καθαρίζει την καρδιά, που όπως είπαμε δεν έχει μέσα του κανένα λογισμό, όχι κακούς λογισμούς δεν έχει, αλλά ούτε και καλούς, κανένα λογισμό. Ένα μόνο τον νοιάζει, ο Θεός, ο Χριστός. Και βλέπει τον Χριστό. Από αυτό λοιπόν το μακαρισμό, μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί το Θεόν όψονται, μαθαίνουμε ότι η τελειότης δεν πραγματοποιείται αμέσως ως διαμαγείας με την αναχώρηση του κόσμου και την καθιερωμένη κατά την προσέλευση στο μοναχικό βίο απόταξη των κοσμικών πραγμάτων και κατ' επέκταση με το βάφτισμα, θα λέγαμε, για όλους τους ανθρώπους που δεν είναι βέβαια όλοι μοναχοί, αλλά είναι όλοι βαφτισμένοι, μιλάμε για τους Ορθοδόξους. Μην νομίζω ότι επειδή έχεις το Άγιο Βάφτισμα έγινες και Άγιος, δηλαδή είσαι τελειωμένος, ολοκληρωμένος, τέλειος. Έχεις πάρει τη δυνατότητα να γίνεις Άγιος. Γιατί λένε μερικοί, αφού είμαστε βαφτισμένοι, θα σωθούμε. Ποιος το είπε αυτό? Πάρα πολλοί βαφτισμένοι δεν θα σωθούν. Γιατί δεν φύλαξαν την καθαρότητα του βαφτίσματος. Το ίδιο και μοναχοί. Δεν σημαίνει επειδή πήρες τη μοναχική κουρά θα σωθείς κιόλας. Αν δεν φυλάξεις την καθαρότητα και τις υποσχέσεις σου. Η τελειότητα λοιπόν δεν πραγματοποιείται ως διαμαγείας με την αναχώρηση εκ του κόσμου και την καθιερωμένη προσέλευση, την απόταξη των κοσμικών πραγμάτων, αλλά αφού ο άνθρωπος κατορθώσει να αγαπήσει τον Θεό και τον πλησίον και δια της αγάπης αυτής επιτύχει την καθαρότητα της καρδιάς. Να τι είναι αυτό που καθαρίζει την καρδιά τελικά, η αγάπη. Η αγάπη στον Θεό και η αγάπη στον πλησίον. Αν αγαπάς τον Θεό δεν θα γογγίσεις, δεν θα γκρινιάξεις, δεν θα τα βάλεις με τον Θεό ποτέ, θα συγχωρήσεις τον αδερφό σου, οπότε θα επιτύχεις και την καθαρότητα ως προς τον πλησίον, της καρδιάς σου ως προς τον πλησίον. Δεν θα έχεις μισή κακία, δεν θα έχεις θυμό, οργή κλπ, αρνητικά συναισθήματα για τον άλλον, ζήλια, φθόνο. Και έτσι δια της αγάπης των πλησίων και της αγάπης των Θεών καθαρίζεται η καρδιά. Γι' αυτό πρέπει και εμείς, χάρη σε αυτής της αγάπης και της καθαρότητος, όλα όσα επιβάλλονται να κάνουμε και όλες τις ειδονές και τις δόξες του κόσμου να περιφρονούμε, να ανεχόμαστε με ευχαρίστηση νηστεία και αγρυπνία και όλες τις κακοχίες της ασκήσεως και ακούραστα να ασχολούμαστε με τις αναγνώσεις και τους ψαλμούς, να διαβάζεις. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα η πνευματική μελέτη, βοηθάει πάρα πολύ. Το ψαλτήρι επίσης.
το να κάνεις τις νηστείες, τις αγρυπνίες, την άσκηση, την κατά Χριστόν, αλλά όχι ως αυτό σκοπό. Μη χάσεις το σκοπό. Ο σκοπός δεν είναι αυτά. Είναι εργαλεία αυτά, είναι τα μέσα. Ο σκοπός είναι η κάθαρση της καρδιάς, η αγάπη στο Θεό και στον πλησίον. Και τα οποία μαζί με την κάθαρση της καρδιάς και μετά φτάνουμε στην ένωση με τον Κύριο. Εάν κάποτε συμβεί να εμποδιστούμε από την νηστεία, την ανάγνωση και την υπόλοιπη άσκηση εξαιτίας σοβαρής πνευματικής ασχολίας, γιατί συνέβη κάτι άλλο που πρέπει να ασχοληθείς, πνευματικό όμως, όχι βιωτικό, και δεν μπορέσει να κάνεις τον κανόνα σου, τον καθημερινό, της μελέτης, της νηστείας κλπ. Δεν πρέπει καθόλου, λέει, να στενοχωρηθείς. Δεν πρέπει ουδόλως να διαφορήσουμε για την αγάπη, η οποία, όπως είπαμε, διευκολύνει την καθαρότητα της καρδιάς. Αν δεν μπορέσεις να κάνεις την άσκηση, δεν θα ξεχάσεις όμως την αγάπη. Αυτό μπορείς να το κάνεις πάντα. Να καλλιεργείς μέσα σου την αγάπη στο Θεό και στον πλησίο. Δεν επιφέρουν και τόση ωφέλεια η συνήθις νηστεία και η ανάγνωση, εφόσον περιφρονούμε τον αδελφό μας και του προκαλούμε λύπη. Αυτή η περιφρόνηση και η λύπη μας βλάπτουν πάρα πολύ. Τι να το κάνω, να νηστεύεις και να γρυπνείς και να, απ' την άλλη, να στενοχωρείς τον αδελφό σου, να λυπείς αυτόν με τον οποίο κάθισε μαζί ή να τον περιφρονείς. Οι νηστείες, οι αγρυπνίες, η μελέτη των γραφών και η εγκατάλειψη του κόσμου ολοκλήρου, αυτό που λέμε αποταγή, δεν συνιστούν τελειότητα. Είναι, όπως είπαμε, τα μέσα με τα οποία θα πετύχουμε τελειότητα. Εφόσον δεν πραγματοποιήσουμε την προς το Θεό και τον πλησίον αγάπη, μάταια καμαρώνουμε για την νηστεία μας, την ακτιμοσύνη μας, την αγρυπνία μας, την ανάγνωση των γραφών, επειδή δεν έγκυται σε αυτά η τελειότητα, αλλά δι' αυτόν δύναται κανείς να την επιτύχει. Έτσι, είναι εργαλεία, είναι μέσα, αλλά δεν είναι ο σκοπός. Εκείνος που εφάρμοσε την προς το Θεό και τον πλησίον αγάπη και τη ζει, είναι καθαρός κατά την καρδιά και έχει το Θεό μέσα του. Ο νους του βρίσκεται πάντοτε κοντά στο Θεό και διαρκώς φαντάζεται την ανέκφραστη ωραιότητα του Θεού. Έτσι είναι αυτό που λέμε θείος έρωτας, αυτό που έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, ότι διώχνει την κατάθλιψη και όλα τα πάθη. Έτσι, όταν κανείς αγαπήσει τον Θεό. Βλέπετε και στα ανθρώπινα, αυτό που λέμε έρωτας, σε ένα βαθμό βελτιώνει τον άνθρωπο και κάπως αναστέλλονται τα πάθη. Αν βέβαια ο άνθρωπος δεν πέσει στη σαρκικότητα, μπορεί να βελτιωθεί κάπως. Αλλά βέβαια και αυτό είναι κάτι το ανθρώπινο. Ωστόσο, επειδή έχει μέσα στοιχεία αγάπης, έτσι βοηθάει τον άνθρωπο να βελτιωθεί. Δεν είναι όμως το τέλειο. Το τέλειο είναι να ξεπεραστεί αυτή η ανθρώπινη αγάπη και να φτάσει να γίνει θείος έρωτας και εν Χριστώ αγάπη και μεταξύ των συζύγων. Και αυτή είναι η αγάπη που δεν εκπίπτει, ενώ η ανθρώπινη αγάπη εκπίπτει και χάνεται. Και βλέπεις αυτοί που κάποτε λέγανε ότι είναι έτοιμοι να πεθάνουν για τον άλλον, μετά είναι έτοιμοι να πεθάνουν ένας τον άλλον. Έτσι. Αν μπορούσαν. Γίνεται δηλαδή αβυσσαλαίο μίσος. Γιατί δεν μεταμορφώθηκε στην εν Χριστώ αγάπη, που είναι το τελικό ζητούμενο. Πρέπει λοιπόν και αυτό να, πρέπει και αυτό να γνωρίζουμε. Εφόσον ο μοναχός δεν βαδίζει στη ζωή του με διάκριση, κατά ανάγκη θα περιπλανηθεί, όπως όταν βαδίζει κανείς τη νύχτα και θα πέσει όχι μόνο στους φοβερούς λάκους της κακίας, αλλά είναι ενδεχόμενο να σκοντάψει και στα ομαλά και ίσια. Γι' αυτό με όλη του τη δύναμη και τη φροντίδα
πρέπει να πορεύεται με διάκριση, να εξετάζει όλα με διάκριση και ως έχον πρέμα διακρίσεως να σκέπτεται, να ομιλεί και να πράττει. Η διάκριση είναι που θα τον βοηθήσει να μην χάσει το σκοπό, το τέλος. Η διάκριση δεν είναι μικρή αρετή. Απέναντίας είναι από τα επισημότερα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Και είναι κάτι το πολύ πολύ αναγκαίο, όπως καταλαβαίνουμε από όλα αυτά που λέμε ως τώρα. Μπορεί ο άνθρωπος, αν δεν έχει διάκριση, να βασανίζεται, να ταλαιπωρείται και να μην πετυχαίνει τίποτε. Γιατί έχει χάσει το τέλος, το σκοπό. Είναι σαν έναν σιδηρουργό που έχει ένα κομμάτι σίδερο και το χτυπάει και το χτυπάει και το χτυπάει, αλλά δεν έχει φτιάξει μέσα στο νου του το τελικό προϊόν. Οπότε δεν ξέρει πού να χτυπήσει, τι να κόψει, τι να, ας πούμε, λεπτύνει κλπ. Ποιο σχήμα θα δώσει. Με το να χτυπάς δεν κάνεις τίποτε. Το θέμα είναι να πετύχεις το τελικό σχέδιο, το τελικό προϊόν που θέλεις να πετύχεις. Την πραγματικότητα αυτή, το ότι δηλαδή η διάκριση είναι από τα επισημότερα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, τη διδάσκει ο Απόστολος Παύλος. Να τη λέει. Ο μεν το με ωμέγα στη διδασία είναι αναφορικό. Σε άλλον δίνεται ο μεν γα δια του Πνεύματος δίδωται λόγος σοφίας. Άλλο δε λόγος γνώσεως κατά το αυτό πνεύμα. Άλλο δε διακρίσεις πνευμάτων. Σε άλλον δίνεται λόγος σοφίας, το χάρισμα του να ομιλεί κανείς με σοφό τρόπο, με σοφό κατά Θεόν τρόπο. Άλλο δε λόγος γνώσεως. Σε άλλον δίνεται πάλι το χάρισμα να μιλάει με πνευματική γνώση κατά το αυτό πνεύμα, πάλι από το Πνεύμα το Άγιο. Άλλο δε διακρίσεις πνευμάτων και σε άλλο δίνεται το χάρισμα να διακρίνει τα πνεύματα, να ξεχωρίζει δηλαδή τα καλά από τα κακά. Πότε ομιλεί το Πνεύμα το Άγιο και πότε το πονηρό πνεύμα ή το πνεύμα του ανθρώπου. Γι' αυτό όταν λέμε ο πνευματικός πρέπει να είναι διακριτικός, εννοούμε να ξέρει να ξεχωρίζει από πού είναι αυτό που εσύ ζεις. Αν είναι από το Θεό ή όχι. Ή είναι από σένα ή αν είναι από τον πονηρό. Και συνεχεία συμπληρώνει. Πάντα δε ταύτα ενεργεί το εν και το αυτό πνεύμα. Και όλα αυτά τα ενεργεί, τα λειτουργεί το ένα και το αυτό Άγιο Πνεύμα. Είναι δηλαδή δώρο του Αγίου Πνεύματος η διάκριση. Και συνεχίζει. Η διάκριση είναι η Ακρόπολης και η Βασίλισσα μεταξύ των αρετών. Όποιος την καλλιεργήσει, τον διδάσκει να αποφεύγει τα άκρα, δηλαδή την έλλειψη και την υπερβολή. Υπάρχει, ας πούμε, η Ανδρία, που είναι σπουδαιότατη αρετή. Είναι το αντίθετο της δειλίας. Αν όμως πέσουμε σε υπερβολή, μπορεί να φτάσουμε στο θράσος. Και αν πέσουμε στην έλλειψη, πάμε στη δειλία. Ούτε λοιπόν το ένα άκρο, ούτε το άλλο. Έτσι είναι με όλες τις αρετές. Ο έχων τη διάκριση βαδίζει πάντοτε τη βασιλική οδό. Αυτός δεν επιτρέπει στον εαυτό του ούτε να τον κλέπτει ο διάβολος εκ δεξιών διαμέσου υπερβολικών πραγμάτων τα οποία φαίνονται καταρχήν λογικά αλλά ούτε και εξ αριστερών να πίφτει σε πνευματική απροθυμία, οκνηρία και ανωθρότητα. Πορεύεται τη μέση και βασιλική οδό. Η διάκριση είναι για την ψυχή οφθαλμός και λιχνάρι. Παρουσιάζει στον άνθρωπο τα πράγματα όπως είναι και ξεχωρίζει με ακρίβεια τα μη έχοντα υπόλοιψη και σημασία από τα σπουδαία. Όπως επίσης
ποια από τα πράγματα οφείλονται στην παγίδα του διαβόλου και ποια στην πρόνοια του Θεού. Πολλοί άνθρωποι στενοχωριούνται όταν έχουν, ας πούμε, μια δυσκολία, μια θλίψη, μια ασθένεια και μπορεί να πιστεύουν ότι αυτό έγινε από τον διάβολο ή από τον Θεό ακόμα, ο οποίος όμως έχει πάψει να τους αγαπάει. Ενώ συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Επειδή τους αγαπάει ο Θεός, τους δίνει αυτή τη θλίψη. Γιατί το λέει η Αγία Γραφή, όν αγαπά, Κύριος παιδεύει, παιδαγωγή, όχι βασανίζει. Μερικοί νομίζω το παιδεύει είναι ότι τους βασανίζει. Ο Θεός ποτέ δεν βασανίζει, αλλά παιδαγωγή. Γιατί σε θεωρεί δικό του παιδί. Και βλέπει ότι έχεις καλές προϋποθέσεις, έχεις καλή διάθεση. Οπότε θα σε παιδαγωγήσει όπως και ο καλός πατέρας, το καλοδιάθετο παιδί που έχει προοπτική να εξελιχθεί και να γίνει καλό παιδί, έτσι το παιδαγωγεί. Αυτό είναι απόδειξη δηλαδή ότι είσαι σε καλό δρόμο όταν έχεις αθλίψεις. Ότι ο Θεός σε αναγνωρίζει για παιδί του. Και όμως βλέπετε, αν δεν υπάρχει διάκριση, ο άνθρωπος το παίρνει ανάποδα. Και αυτό που είναι καλό το βλέπει για κακό. Και αυτό που είναι κακό, πολλές φορές επικίνδυνο, το να σου πηγαίνουν όλα τα πράγματα καλά, ο άνθρωπος που δεν έχει διάκριση το θεωρεί καλό. Και σου λέει, καλά είμαι. Καλός άνθρωπος, όλα καλά μου πάνε. Δεν σου πάνε καλά. Άμα δεν έχεις θλίψεις και ζεις μέσα μάλιστα στην αμαρτία και την ασωτεία, δεν πας καθόλου καλά. Πρέπει να θρηνείς και να οδύρεσαι. Βλέπετε λοιπόν, αυτός λέει που έχει τη διάκριση, τα καταλαβαίνει αυτά και δεν πέφτει στις παγίδες του διαβόλου. Ενώ αυτός που δεν έχει διάκριση παρεξηγεί τα πράγματα και πέφτει σε πλάνες. Η διάκριση καθιστά τον άνθρωπο ικανό να ζει θεαρέστος και να αποφεύγει την πλάνη. Να βαθίζει χωρίς να σκοντάφτει τη σκοτεινή και ανώμαλη οδό του βίου. Εφόσον παρακολουθεί το φως της διακρίσεως και οδηγείται από αυτός, από αυτό. Δηλαδή η διάκριση είναι σαν ένα λιχνάρι, είναι σαν ένα κέρι αναμένο, ένα φως που σου δείχνει τον δρόμο. Η διάκριση δυναμώνει τις αρετές και σχεδόν εξασφαλίζει σε αυτές τον χαρακτηρισμό και την πραγματικότητα των αρετών. Εάν οι αρετές χωριστούν από τη διάκριση, πάβουν να είναι αρετές. Είναι φοβερός αυτός ο λόγος. Συνήθως μάλιστα και κακίες πλέον θεωρούνται. Αυτές που φαίνονται ότι είναι αρετές. Όταν δεν υπάρχει διάκριση, μπορούν να θεωρηθούν και ως κακίες. Ας πούμε ένα παράδειγμα να πω. Λέω μερικές φορές να μην μιλάς σαν συμβουλή. Έτσι. Μην λες πολλά λόγια. Σιώπα. Και αυτή το παίρνει, πώς λέμε, πατριωτικά και πάει στο σπίτι της και δεν μιλάει καθόλου. Ούτε μια καλημέρα δεν λέει στο σύζυγό της. Και λέει, τι έπαθε τώρα αυτή, τι έχει μαζί μου. Έτσι. Αυτό είναι αδιακρισία. Και μπορεί να πει κιόλας έτσι μέσα στην αδιακρισία, έτσι μου είπε ο πνευματικός να μην σου μιλάω, να μην μιλάω καθόλου. Δεν είπε έτσι. Είπε να έχεις διάκριση και να μην λες τα πράγματα τα περιτά που έλεγες μέχρι τώρα. Η αρετή δηλαδή αυτή τη σιωπή τελικά γίνεται κακία, αν δεν προσέξει ο άνθρωπος και δεν έχει διάκριση. Εφόσον ο άνθρωπος δεν απεργάζεται με διάκριση το αγαθό, είναι ενδεχόμενο αντί αρετής να πραγματοποιεί την κακία. Παραδείγματος χάρη, η προσφορά ελεημοσύνης, λέει εδώ σε μια υποσημείωση ο Ευεργετινός, χάρη είναι επιδείξεως, δεν είναι αρετή, αλλά κακία, είπαμε έτσι και προηγουμένως, για αυτό το θέμα. Όταν κάνεις ελεημοσύνη για να επιδειχθείς, θα πάρεις το μισθό σου από τους ανθρώπους και από το Θεό θα πάρεις καταδίκη. Θα πάρεις καταδίκη και ως αμαρτωλός.
Γιατί αυτό που έκανες, το έκανες για να αρέσει τους ανθρώπους. Δηλαδή υπερέτησες το πάθος της καινοδοξίας, της ανθρωπαρέσκειας, της φιλοδοξίας. Και μπορείς να νομίζεις ότι έκανες και καλό και σου χρωστάει και όλα ο Θεός και ο Θεός να σου πει τίποτα καλό δεν έκανες, κακό έκανες. Έτσι όπως το έκανες, αυτό το καλό, το εντός εισαγωγικών καλό. Να, γιατί χρειάζεται λοιπόν πάντοτε η διάκριση. Επειδή συμπληρώθηκε η ώρα, θα βάλουμε εδώ μια άνω τελεία και πρώτα Θεός θα συνεχίσουμε την άλλη φορά. Είναι αρκετά εκτενές το κείμενο του Αββά Κασιανού. Πρώτα Θεός θα το συνεχίσουμε την άλλη φορά. Αυτό ας κρατήσουμε έτσι τώρα, ότι είναι όντως αναγκαιοτάτη αυτή η αρετή και να παρακαλούμε το Θεό να μας τη δίδει και να καταφεύγουμε, εφόσον δεν την έχουμε, σε πνευματικούς που θα μας δείχνουν το σωστό δρόμο, έτσι, που έχουν τη διάκριση και μας καθοδηγούν σωστά. Και σύν τον χρόνο θα δείτε με την πείρα, με την τήρηση των εντολών, με την πνευματική μελέτη, την προσευχή, σε ένα βαθμό και ο κάθε χριστιανός αποκτά έτσι ένα βαθμό διακρίσεως και ξεχωρίζει το καλό από το κακό. Δημιουργείται μέσα του ένα, θα λέγαμε, πνευματικό απόσταγμα, το οποίο τον πληροφορεί. Αλλιώς λέγεται αυτό και δογματική συνείδηση. Ο χριστιανός αποκτάει, ας πούμε, μία αίσθηση και όταν ακούσει έναν αιρετικό, αμέσως του χτυπάει ένα καμπανάκι και λέει, όπα, αυτό που είπε δεν μου ακούγεται καλά. Έτσι. Αλλά θέλει να το καταθέσει βέβαια όλο αυτό και στο διακριτικό πνευματικό για να επιβεβαιωθεί, να μην έχουμε εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Αν υπάρχει ταπεινοφροσύνη, αν υπάρχει αγάπη, όπως μας είπε εδώ ο Βάσης Κασιανός, προχωράμε σιγά σιγά στην κάθαρση της καρδιάς και παίρνουμε τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, ένα από τα οποία είναι και η διάκριση. Το δε Θεέ μου δόξα πάντοτε νύν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.